Περίμενε και θα σου μάθω τι είναι το αγάρ-αγάρ και τι μπορείς να φτιάξεις. Είναι η φυτική ζελατίνη που αλλάζει το παιχνίδι στη σύγχρονη κουζίνα. Είναι φυσικό παικτικό που προέρχεται από κόκκινα φύκια. Χρησιμοποιείται αντί για ζωική ζελατίνη και είναι 100% φυτικό, πολύ πιο σταθερό και επίσης σε θερμοκρασία δωματίου. Ενεργοποιείται όταν βράσει, 85 με 100 βαθμούς. Αντέχει και δεν λιώνει εύκολα στα πιάτα. Είναι ισχυρό παικτικό και η αναλογία του είναι 100/1. Για κάθε 100 mg υγρού, 0,8 με 1 γραμμάριο αγάρ-αγάρ. Τι μπορείς να φτιάξεις με το αγάρ-αγάρ? Πέρλες χαβιάρι όπως κάνω εγώ στο βίντεο, ζελέ φρούτων ή λαχανικών, σταθερές σάλτσες που κόβονται σε σχήμα, vegan πανακότα, μέχρι και εικονικό σπαγκέτι με ό,τι γεύση θέλεις. Πείτε μου στα σχόλια ποια τεχνική ή ποιο υλικό θα ήθελες να αναλύσουμε. Μην ξεχάσεις να κάνεις follow και αποθήκευση το βίντεο.